People TV και σήμερα είναι μαζί μας η Φέη Σκορδά. Φέη, τι κάνεις? Γεια σας, είμαι πολύ ωραία. Για πες μας, έχεις πολλά νέα πράγματα. Νέα τηλεοπτική στέγη. Ναι. Νέο πλατό, νέοι συνεργάτες. Καινούργια αρχή φέτος. Καινούργια αρχή. Για πες μου λίγο έτσι με τους καινούριους συνεργάτες, τον Γιώργο τον Λιανό. Είναι ωραία. Για να είμαι ειλικρινής, βέβαια, κάθε καινούργια αρχή σε όλες τις δουλειές έχει και το άγχος της. Ο Γιώργος Λιανός, τι έχεις ξεχωρίσει στο Γιώργο, ποιο είναι το δυνατό του σημείο? Δεν μένω τόσο πολύ στα παιδιά που είναι μπροστά από τις κάμερες, γιατί τη Σάσα, εντάξει, τη γνωρίζουμε. Το Γιώργο τον Λιανό το γνωρίζαμε, διότι σε εκπομπές, δηλαδή και ο Θέμης και ο Λιανός και η Λάουρα δεν είναι άνθρωποι τους οποίους τους είδαμε πρώτη φορά. Έχουν δώσει τα δείγματα γραφής τους, ας πούμε. Και σε προσωπικό επίπεδο τους είχαμε ξανασυναντήσει και τους έχεις δει και τηλεοπτικά, οπότε μια ιδέα την έχεις. Η Σάσα είναι τρελή, το ξέρουμε. Καλά, ναι. Σε εκνευρίζει όμως πολλές φορές πολύ. Η Σάσα. Πάντως για να σε ολοκληρώσω, το πιο δύσκολο είναι να δεις μια ομάδα, γιατί φαντάζομαι ότι για να βγει μια εκπομπή τέτοια ζωντανή δουλεύουν 60-70 άνθρωποι. Δηλαδή το πιο δύσκολο είναι να δέσεις τελείως διαφορετικούς ανθρώπους σε τελείως διαφορετικές θέσεις. Και η Σάσα, ναι, είναι τρελή. Είναι τρελή. Τη βάζει στη θέση της όποτε πρέπει, με το δικό σου τρόπο. Όχι επειδή πρέπει ή τη βάζω στη θέση της. Δεν είναι αυτό. Είναι ότι σε πολλά θέματα έχουμε διαφορετική τελείως Καλό όμως δεν είναι και αυτό, έτσι να... σκέψη. Να σου πω κάτι, πώς αποφάσισες να πας σε αυτά τα πρότυπα της ξένης εκπομπής How Clean is Your House, πώς σου ήρθε να το κάνεις? Κοίταξε, είναι μόνο η αρχή. Σκέφτηκα το καλοκαίρι, ούτως ή άλλως θα τα έκανα, να υπάρχουν κάποιες νότες στην εκπομπή. Στη συνέχεια θα αποκαλύψω και τις υπόλοιπες, με πράγματα τα οποία αγαπώ και μπορώ να υποστηρίξω, γιατί τελικά κατάλαβα ότι όταν κάτι το πιστεύεις, μπορείς να το υποστηρίξεις και σου αρέσει εσένα, θα βγει και το αποτέλεσμα πολύ καλό. Θα έχουμε και άλλες τέτοιες ενότητες, όπως και το παιχνίδι που κάναμε, που σε ένα μεγάλο εμπορικό μαζεύεται κόσμος και ξαφνικά γίνεται μια απευθεία σύνδεση. Το κάναμε την Παρασκευή. Κάθε Παρασκευή θα το κάνουμε και δίνουμε λεφτά να πατάς στις σωστές ερωτήσεις. Μια άλλη θεματική που έχει να κάνει με ομορφιά. Για πες μας σήμερα, πώς φάνηκε η φωτογράφηση? Πάρα πολύ ωραία και ήταν, ξέρεις, παιδική χαρά, διότι συναντήθηκα με ανθρώπους που αγαπώ. Χάρηκα πολύ που είδα την Σόνια, την Καζόνη, και είναι και ο λόγος ο βασικός που έδωσα αυτή τη συνέντευξη και έκανα αυτή τη φωτογράφηση. Δεν ξέρω αν θα είναι και η μοναδική για φέτος. Αποκαλύψεις. Είναι πολύ σημαντικό που συναντήθηκα με τη Ρούλα τη Ρέβη, που φέτος είχα τη χαρά να κάνω μαζί της και την φωτογράφηση από το γραφείο τύπου του Αντένα που μας κανόνισε για τα δελτία τύπου. Και σαφώς γιατί το αγόρι μου το ωραίο είναι εδώ. Ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης ο Γιαννέτος, και οπότε έχουμε την ευκαιρία να ξανασυνεργαστούμε, γιατί τώρα επειδή πήγε να έρχεται στην Αμερική δεν τον βλέπω τόσο συχνά, αλλά και με όλο το team, με την Πολίνα, είμαι πολύ πολύ χαρούμενη. Τελικά μέσα από μια παιδική χαρά η οποία παρτίζεται από πολύ καλούς συνεργάτες, γίνει και η καλύτερη δουλειά. Λες, θα το δούμε. Είμαι σίγουρος. Η Φέη Σκορδά για το People TV. Γεια σας.